Η αξία της συλλογής είναι πολύ μεγάλη. Το είπαμε από την πρώτη στιγμή. Οι φωτογραφίες, ιδιαίτερα της Κεσαριανής, αλλά όχι μόνο, είναι ανεκτήμητες, καθώς δίνουν εικόνα και πρόσωπο στις ιστορικές μαρτυρίες. Ο Γκέμπελς φτιάχνει μία φοβερή μηχανή προπαγανδιστική, όχι μόνο με επαγγελματίες φωτογράφους, τις μονάδες προπαγάνδας, αλλά προωθεί και παροτρύνει τους πάντες, τους φαντάρους και τις οικογένειές τους να φωτογραφίζουν. Γιατί? Για να μπορούν αυτές οι φωτογραφίες να έρχονται πίσω και να δημιουργούν την εικόνα των επιτυχιών της Wehrmacht. Ευρύτερα, δημόσια, ώστε να μπορεί να χρησιμοποιηθεί, όπως όλα τα τεκμήρια της ιστορικής και πολιτιστικής μας κληρονομιάς, στο δημόσιο λόγο και στην εκπαίδευση.